μπει στο γραφείο μου, Ελευθερία, παρεκτρέπεσαι. Θα δοκιμάσουμε, λένε. Όταν πιάνουμε το καλό. Αμάν, πια Κυριακάτικα στο γραφείο προπαραμονή Χριστουγέννων. Ήρθε για τα ασφαλιστικά μέτρα. Εσείς μπρος, στα γραφεία σας γρήγορα. Μπρος, πιάσανε στα σίδια εδώ πέρα. Χωρίστε μας. Μπρος. Αφού είπαμε, θα έρθω εγώ για τα ασφαλιστικά. Καλά, ήρθα κι εγώ. Δεν είπατε, μια κουβέντα είπα χρονιάρες μέρες. Είπατε, σιρόπια. Ναι, γιατί κάτι άκουσα για μελομακάρονα. Αλήθεια, τι μελομακάρονα είναι αυτά? Να μην δοκιμάσουμε κι εμείς μισοψημένα, μελομακάρονα, μαλτέζικα, σαν κορίτσια. Δεν μας τα ελληνικά, ήρθε και από τη Μάλτα. Μη χειρότερα, Παναγία μου. Δεν καταλάβατε, λέμε να πάμε Μάλτα, να δοκιμάσουμε την ντόπια παραγωγή. Άντε με το καλό. Δεν είμαστε ακόμα σίγουρες, προβληματιζόμαστε. Ανάμεσα σε Μάλτα και μεγάλο γύρο Πελοποννήσου. Τα ίδια λεφτά κάνουν, μόνο που Μάλτα είναι εξωτερικό. Άλλο πράγμα η Βαλέτα, άλλο η Ζαχλωρού. Εσείς τι λέτε, τι να κάνουμε? Εγώ να πάτε μέχρι το Δαφνί. Να ησυχάσετε εσείς, να ησυχάσουμε κι εμείς. Κύριε Θεοτοκάτε, μη με συγχύσετε σήμερα, κύριε Θεοτοκάτε. Φέρε γρήγορα την οικογραφία από τα ασφαλιστικά. Γρήγορα! Μπρος!